Επιστροφή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, lifestyle και σήμερα κοντά σας. Να καλησπερίσουμε και τους καινούργιους φίλους οι οποίοι έχουν έρθει τώρα στην παρέα μας. Μείνετε κοντά μας, γιατί στη συντροφιά μας προσθέθηκε ένα νέο παιδί, ένα νέος καλλιτέχνης, ο οποίος ασχολείται με τη hip hop, έτσι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κοντά μας ο Δρούδης. Καλησπέρα. Νίκος Δρούδης, καλησπέρα. Τι κάνεις, κύριε Δρούδη? Δρούδης, σκέτο δηλαδή, έτσι. Μου φαίνεται πολύ παράξενο το όνομα, για να είμαι ειλικρινής, έτσι. Βγαίνει από το επώνυμο. Αυτό είναι το καλλιτεχνικό σου. Ναι, είναι το καλύτερο. Λοιπόν, hip hop. Πώς προέκυψε στη ζωή σου? Στην αρχή έγραφα στίχους και μετά ήθελα να το ξεκινήσω, έβαλα και μία μελωδία, ήταν εντάξει, κάπως αυτό. Όταν λες έγραφες στίχους από πού εμπνεώσουν, είχες έμπνευση και έγραφες? Από την καθημερινότητα τη δική σου, από των φίλων, παρέας και αυτά. Μάλιστα, όσον αφορά τη μουσική. Με τη μουσική... γιατί μου είπες ότι έγραψες στίχους και μετά πρόσθεσες τη μουσική, δεν είναι? Δηλαδή έχεις γράψει τραγούδια αυτή τη στιγμή? Έχω γράψει αρκετά κομμάτια, ετοιμάζομαι για έναν δίσκο και εντάξει, περιμένω στο Δεκέμβριο να έχει τελειώσει. Πολύ ωραία, καλή επιτυχία. Και αυτό σε τι ηλικία ξεκίνησε? Ξεκίνησε στην ηλικία των 16. Και... Πού είδες το? Πολύ νωρίς. Από τι ερεθίσματα, ας πούμε, ναι. σε ενέβρεψε να γράψεις, να ασχοληθείς με τη hip hop, συγκεκριμένα αυτό το είδος της μουσικής? Κυρίως επειδή είναι εκφραστική η μουσική, εκφράζει πολύ κόσμο και κυρίως τους νέους ανθρώπους, οπότε εντάξει. Θες να ασχοληθείς επαγγελματικά με αυτό το είδος? Προς το παρόν δεν έχω κάποια τέτοια ιδέα, προς το μέλλον μπορεί. Άμα τύχει δηλαδή, θα σε ενδιαφέρει? Άμα τύχει μπορεί να με ενδιαφέρει, δεν ξέρω, μπορεί να αλλάξω γνώμη. Πώς τώρα έχω άλλη γνώμη. Δηλαδή σαν χόμπι? Το ξεκίνησα σαν τρόπο χόμπι. έκφρασης. Αυτό ακριβώς, σαν τρόπος έκφρασης και τώρα από εκεί και πέρα... Μέχρι ποια ηλικία πιστεύεις ότι μπορείς να τραγουδάς αυτό το είδος μουσικής? Πιστεύω για πάντα. Για πάντα? Για πάντα. Έχει πέρασε, ενώ δηλαδή η ανταπόκριση του κόσμου όσον αφορά και ειδικά των νέων, υπάρχει σήμερα εδώ στην Θεσσαλονίκη? Υπάρχει. Στη συγκεκριμένη μουσική πάντα. Ναι, υπάρχει, αλλά είναι ελάχιστη. Στη συγκεκριμένη μουσική? Στη συγκεκριμένη μουσική. Στο hip hop είναι ελάχιστη. Ελάχιστη. Ηλικιακά είναι όσο επιτοπλίστων νέα παιδιά. Ναι. Τα περισσότερα είναι νέα παιδιά που ακούνε αυτή τη μουσική. Ποιους είχες πρότυπα στον χώρο και όταν κάθεσαι σπίτι σου, ποιους καλλιτέχνες ακούς? Δεν είχα πρότυπα, απλά εντάξει, για την ακρίβεια ακούω τα πάντα, δεν είμαι αποκλεισμένος σε μία μουσική. Από εκεί και πέρα κοιτάω να ακούω διάφορα γιατί μου αρέσει, εγώ κάνω μουσική. Όταν λες ακούς τα πάντα, π.χ. ακούς ελληνικά τραγούδια? Και ελληνικά και ξένα. Λαϊκά ακούς? Και λαϊκά. Από παλιούς καλλιτέχνες ποιους γνωρίζεις? Σε λαϊκά πάντα. Σε λαϊκά πάντα. Από παλιούς έτσι πάντα ακούω Καρά. Εντάξει, είναι λίγο μία εξαίρεση για μένα. Και μ' άρεσε. Ξέρεις τι, ο Καράς έχει κάνει και ένα πάντρα μεταξύ λαϊκού και hip hop. Ναι, μαζί με τους Master το γνωρίζω. Θα σε ενδιαφέρει να κάνεις κάτι τέτοιο, όχι με το Καρά, με οποιοδήποτε άλλο λαϊκό τραγουδιστή. Θα σε ενδιαφέρει κάτι τέτοιο να κάνεις? Ναι, θα μπορούσα να κάνω. Μάλιστα. Πόσο χρόνο είσαι, Νίκο? Η ηλικία μου είναι 19 χρονών. Πάρα πολύ μικρός. Είσαι μικρούλης, οπότε έχεις μέλλον. Θέλω να μου πεις την αντίδραση των γονιών σου όταν τους είπες ότι ξέρετε, εγώ θα ασχοληθώ με τη μουσική, μ' αρέσει αυτό το είδος της μουσικής. Θέλω να μου πεις την αντίδραση της μητέρας σου, του πατέρα σου, γενικά των γονιών σου. Η αντίδρασή τους ήταν κυρίως στην αρχή υπήρχε ένας φόβος δηλαδή γιατί δεν ήξεραν το θέμα και εντάξει, μετά από εκεί και πέρα είδαν ότι σιγά σιγά αρχίζω και προχωράω και με βοήθησαν. Ξέρεις τι, πιστεύουν ότι οι γονείς τουλάχιστον ως επιτοπλίστων ότι αυτό το είδος της μουσικής εμπεριέχει και άλλους κινδύνους? Δεν εμπεριέχει άλλους κινδύνους διότι... Γιατί έχετε ναρκωτικά, αυτό το πράγμα ήθελα δηλαδή. Όχι, καμία σχέση, γιατί κυκλοφορούν σε γιατί έχετε ένα ιδιαίτερο ντύσιμο, εντάξει.
Και νομίζω ότι αυτό σας κάνει και να ξεχωρίζετε και σου λέει ο γονιός, σου λέει κάτι γίνεται εδώ πέρα, κάτι παίζει εδώ πέρα. Το λέω γιατί και εγώ είμαι γονιός και πολλές φορές είχα μια παρεξήγηση και εγώ γι' αυτό. Όχι, δεν υπάρχουν εμπλεξίματα σε αυτά. Δηλαδή, εντάξει, μπορεί να είναι μερικοί που να το κάνουν αυτό το πράγμα για να ξεχωρίζουν, για την εμφάνιση δηλαδή κυρίως. Και αυτό είναι όλο. Άμα θες να μπλέξεις Τάσο σε κάτι τέτοια ναρκωτικά και αυτά και να μην είσαι μέσα στο είδος μουσικής, άμα θέλεις θα ψάξεις και χωρίς να είσαι μέσα σε αυτό. Όχι, παιδί μου, εντάξει, αυτό είναι ένα ιδιαίτερο είδος μουσικής και βλέποντας το ότι έχουν και ένα ιδιαίτερο ντύσιμο, δίνονται διαφορετικά, φέρονται τελείως διαφορετικά τα παιδιά. Εντάξει, σου λέει το μυαλό σου δεν πάει κατευθείαν στο καλό. Σου λέει κάτι γίνεται εκεί πέρα. Μόνο αν θα ασχοληθείς λίγο να δεις ότι όντως τα παιδιά δεν έχουν καμία σχέση πολλές φορές με αυτό το είδος. Ενώ με τα ναρκωτικά, εντάξει. Τότε μόνο ησυχάζεις, γιατί ορισμένα παιδιά, τραγουδιστές, οι μουσικοί οι οποίοι ασχολούνται με τη hip hop, ούτε καπνίζουν πολλές φορές. Ναι. Και το έχω διαπιστώσει, ούτε πίνουν πολλές φορές. Λοιπόν, εγώ ήθελα να σας ακούσουμε όμως. Έγινε. Τι θα ακούσουμε καταρχήν, πες μας. Το πρώτο κομμάτι λέγεται «Δεν κατάλαβες ποτέ». Το έβγαλα τον Ιανουάριο του 2012. Είναι φετινό, έχει φτάσει στις 2.000 προβολές ως τώρα. Αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα, θα το συζητήσουμε αφού ακούσουμε το κομμάτι, γιατί αυτές τις προβολές δεν τις κατάλαβα ποτέ εγώ. Λοιπόν, πάμε. Ποτέ πως για σένα λιώνω, δεν το πίστεψες ποτέ πως σε αγαπάω, δεν κατάλαβες ποτέ πως για σένα λιώνω, δεν το πίστεψες ποτέ πως σε αγαπάω. Ήθελα τόσα να σου πω, ήθελα τόσα να σου δείξω, αλλά δεν ήξερα πως να σου το εξηγήσω. Αυτό ήταν που με έκανε να μένω όλο πίσω και την καρδούλα μου στα δύο να χωρίσω. Έφταιγες εσύ και ο εγωισμός σου που με έκανε και είμαι τώρα αντίπαλός σου. Αυτά όμως δεν περνάνε και στην καρδιά χτυπάνε. Φαίνεται πως κάποιοι δεν ξέρουν να αγαπάνε. Δεν κατάλαβες ποτέ πως για σένα λιώνω, δεν το πίστεψες ποτέ πως σε αγαπάω, δεν κατάλαβες ποτέ πως για σένα λιώνω, δεν το πίστεψες ποτέ πως σε αγαπάω. Δεν άλλαξες καθόλου τη συμπεριφορά σου. Φαίνεται πως ήθελες να είμαι μακριά σου. Εγώ όμως το προσπάθησα και ήρθα πιο κοντά σου. Θέλοντας να είμαι ο πρώτος ερωτάς σου. Θα έκανα τα πάντα για να είμαστε μαζί, να είσαι ευτυχισμένη αισθηματικά πολύ. Φτάνει όμως κουράστηκα, δεν είμαι εγώ σκυλί, να τρέχω από πίσω σου δίχως αφορμή. Αυτή ήταν η αιτία που είμαστε δυο ξένοι. Εγώ δυστυχισμένος και εσύ ευτυχισμένη. Τέλος, δυο λόγια κι ακόμα θα σου πω. Πέρασαν τόσα χρόνια, μα ακόμα σ' αγαπώ. Είσαι στην καρδιά με, στο μυαλό και στη ψυχή μου. Κοιμάμαι κι ονειρεύομαι εσένα στη ζωή μου. Αν ήσουν μαζί μου θα σουν ευτυχισμένη, αλλά εσύ με έχασες κι είσαι δυστυχισμένη. Δεν κατάλαβες ποτέ πως για σένα λιώνω, δεν το πίστεψες ποτέ πως σε αγαπάω, δεν κατάλαβες ποτέ πως για σένα λιώνω, δεν το πίστεψες ποτέ πως σε αγαπάω, δεν κατάλαβες ποτέ, δεν το πίστεψες ποτέ. Λοιπόν, ωραίος στίχος. Δεν κατάλαβες ποτέ, πολύ ωραίο. Αυτό τώρα θέλω να έρθω σε αυτά τα 2.000 views που μου είπες. Τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα?
Είναι οι προβολές οι οποίες έχουν γίνει στο βίντεο, δηλαδή είναι τα άτομα που έχουν δει αυτό το βίντεο. Λοιπόν, πιστεύεις ότι η προβολή μόνο μέσα από το διαδίκτυο υπάρχει αυτή τη στιγμή? Δηλαδή, έχεις γράψει, μου είπες, 2 τραγούδια και είναι για άλλα 7. Ναι, 2 τραγούδια είναι, ναι. και είναι και κάποια άλλα που ετοιμάζω. Σκέφτεσαι να τα κυκλοφορήσεις και αν, δηλαδή, εμένα μου αρέσουν, πού θα τα βρω, πώς θα τα αποκτήσω? Αυτά ο κόσμος μπορεί να τα βρει κυρίως στο διαδίκτυο, μπορεί να με βρει από το Facebook και αυτά. Δηλαδή είναι ένας καλύτερος τρόπος, διότι είναι δωρεάν αυτή η μουσική. Δεν πάει από χέρι σε χέρι. Οπότε δεν έχεις κάποιο σκοπό, δηλαδή, να κυκλοφορήσεις μέσω δισκογραφικής δουλειάς, δηλαδή μέσω κάποιες εταιρείας αυτά τα κομμάτια? Όχι, προς το παρόν όχι. Πιστεύεις, έχεις ψαχτεί μάλλον όσον αφορά με κάποιες δισκογραφικές εταιρείες και να κάνεις κάποιες συζητήσεις, να δούμε τι θέλουν, τι δεν θέλουν όσον αφορά βέβαια για κάποια δισκογραφική δουλειά? Αν και είσαι πολύ μικρός βέβαια. Έχω ψαχτεί, αλλά είναι λίγο δύσκολο σε αυτή την εποχή να σε δεχτούν για να σε προωθήσουν. Γιατί είναι δύσκολο? Γιατί εγώ νομίζω ότι αν πραγματικά το αξίζεις, δεν λαμβάνει ρίσκο μια δισκογραφική εταιρεία να σε προωθήσει? Το λαμβάνει, αλλά το θέμα είναι ότι δεν γίνεται για λόγους κυρίως το ότι η μουσική είναι ένα είδος μουσικής το οποίο δεν γίνεται να βγει, κατά τη γνώμη μου δηλαδή, και από όσο ξέρω. Τι εννοείς δεν γίνεται να βγει? Δεν γίνεται να βγει σε δισκοπολία. Αυτή η μουσική μοιράζεται από χέρι σε χέρι. Γιατί είμαστε τέμα δεν τραγουδάκι που, ρε παιδιά. Δεν είναι, δεν υπάρχει δισκογραφία. Αυτοί διάλεξαν. Ο Τούζ, αυτοί, ξέρω εγώ, αυτά όλα τα παιδιά. Δεν είναι... Ναι, είναι πολύ σωστά. Απλά αυτοί διάλεξαν την εμπορική πλευρά. Εγώ προς το παρόν δεν θέλω να φτάσω. Με συγχωρείς, δεν θες να βγάλεις κάποια χρήματα από τη δουλειά αυτή, από το τραγούδι? Δηλαδή, να σου πω τώρα κάτι. Αν σου ζητήσω εγώ να κάνουμε ένα live, να τραγουδήσεις, δεν θα μου έρθει σε μένα free? Πώς να πάρεις μία? Όταν είναι να παίξω σε κάποιο μαγαζί, φυσικά και θα έχω κάποια έσοδα ίσως και από εκεί. Απλά επειδή τώρα είναι το ξεκίνημα, προς το παρόν δεν μπορώ να παίξω σε μαγαζιά και να πληρώνομαι. Ωραία, λοιπόν, να το κανονίσουμε αυτό. Για να έρθεις σε ένα μαγαζί δικό μου εκεί, για να τραγουδήσουμε. Αν είναι αυτό, αν είναι χωρίς χρήματα, σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Το υποσχέθηκες. Λοιπόν, όσον αφορά βέβαια τα views, πιστεύεις ότι είναι πλαστά, όχι πλαστά, πώς να πω τη λέξη, δεν είναι ακριβώς τα αληθινά τα views πολλές φορές στο YouTube, ότι υπάρχουν εταιρείες οι οποίες πληρώνεις κανονικά, τουλάχιστον από ό,τι έχω ακούσει κι εγώ, και κάνουν, και σου κάνουν τα views, ανεβάζουν τα views, ανεβάζουν τα likes στο Facebook και ούτω καθεξής. Με τα like και τα αυτό λέγεται κυρίως διαδικτυακό ψάρεμα, είναι το ότι μπορείς να πληρώσεις, απλά θα σε δουν σε άλλους χώρες που ούτε καν θα καταλάβουν τι τραγουδάς. Είναι δηλαδή παγίδα κατά κάποιο τρόπο. Δεν το κατάλαβα αυτό. Βάζουν το τραγούδι σου σε ένα προφίλ στο YouTube που είναι μια δισκογραφική εταιρεία στη Ρωσία ή σε οποιοδήποτε άλλη. Που έχει μεγάλα views αυτή το προφίλ. Και αναγκαστικά βλέπουν και το δικό σου και ανεβαίνουν fake views εκτός Ελλάδας. Αυτό. Γιατί δεν θα σε ενδιαφέρει εσένα, ξέρω εγώ? Στη Ρωσία, που δεν καταλαβαίνουν καν τι λέει. Όχι στη Ρωσία, σε άλλο κράτος. Εντάξει, δεν νομίζω στα πρώτα βήματα να ενδιαφέρει τον Νίκο να το δουν στη Ρωσία. Αλλά κάποιοι το κάνουν για να ανεβάσουν τα views και να φαίνεται πως αυτά τα views έγιναν στην Ελλάδα. Λοιπόν, έρχομαι στο θέμα της μουσικής τώρα. Τη μουσική την έχεις γράψει εσύ? Η μουσική είναι κατά κάποιο τρόπο mixtape θεωρείται, διότι είναι εμπνευσμένη από κάποια άλλα κομμάτια ή από ιδέες κυρίως διαδικτύου. Εγώ πάντως αυτήν την είχα βρει και τις δύο παραγωγές, τις βρήκα από το διαδίκτυο. Μισό, πάλι δεν μπορώ να τα καταλάβω, παιδιά. Έχεις πληρώσει για να πάρεις τη μουσική αυτήν? Όχι. Πώς γίνεται? Όχι, απλά πήρα ιδέες από το ίντερνετ και τις έκανα εγώ. Τις έκανε ένα, πήρε πολλές και ό,τι του άρεσε να τα έκανε ένα από ό,τι κατάλαβα. Και τα έκανες από μόνος σου, δηλαδή το έκατσες ναι, τα έκανα από μόνος. σε μουσική?
Πάλι δεν κατάλαβες, Τάσο. Συγγνώμη, δεν έχω καταλάβει όσον αφορά τη μουσική. Αυτό που μου έχεις πει ότι παίρνεις από εδώ, παίρνεις από εκεί και το κάνεις ένα. Δηλαδή, εντός εισαγωγικών κλέβεις μουσική από ένα κομμάτι, κλέβεις από το άλλο και τα ενώνεις μετά, κλέβεις εντός εισαγωγικών, έτσι. Πώς γίνεται? Για να αποφύγουμε τον όρο κλέψιμο, χρησιμοποιούμε το mixtape λέγοντας ότι είναι εμπνευσμένες από κάπου αλλού. Και μάλιστα. Αυτό. Δεν έχεις πρόβλημα όσον αφορά πνευματικών δικαιωμάτων, αν το ακούς κάποιος, ξέρω εγώ, σου λέει ότι αυτή η μουσική είναι δική μου, την έχω γράψει εγώ, ξέρω εγώ, με κάποια μικρή παραλλαγή. Δεν ξέρω, απλώς ρωτάω εγώ. Όχι, θεωρείται ότι είναι παραλλαγή, οπότε θεωρείται εμπνευσμένη και από εκεί και πέρα έχω το κάθε δικαίωμα εγώ. Άμα σε ένα τραγούδι που πάρεις π.χ. αυτό που ακούμε τώρα και αλλάξεις τα 5 πρώτα δευτερόλεπτα ή πώς λέγονται, δεν θυμάμαι, άμα το αλλάξεις λίγο, θεωρείται δικό σου κομμάτι. Δεν υπάρχει... Τα αλλάζεις εσύ μόνος σου ή έχεις και κάποιο άλλο άτομο δίπλα σου που κάθεστε σε ένα στουδιάκι, ξέρω εγώ, δικό σας, στο σπίτι σας, στον υπολογιστή σας και τα αλλάζεις μόνος ή έχεις και κάποιον ο οποίος σε βοηθάει σε αυτά τα πράγματα? Για τους στίχους ή για τη μουσική? Για τη μουσική, ο στίχος το γράφεις, δεν είναι τίποτα. Για τη μουσική, κυρίως ασχολούμαι μόνος μου σε αυτό το θέμα και τα φτιάχνω εγώ. Να ρωτήσω κάτι. Εννοείται. Έχεις σπουδάσει μουσική, ξέρεις να διαβάζεις νότες? Όχι, δεν ασχολήθηκα ποτέ με νότες και αυτά. Ναι, να σου πω τώρα κάτι. Εμένα μου φαίνεται παράλογο τώρα αυτό το πράγμα. Συγγνώμη που θα το πω, Νίκο μου. Γιατί από τη στιγμή που δεν ξέρω κάτι, το να πάρω ένα πρόγραμμα, έτσι, και να βάλω τη μουσική και να το διαμορφώσω με τη μέσω του προγράμματος γι' αυτό, ξέρω, αυτό το πράγμα δεν κάνετε? Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό. Ναι, είναι. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό, όντως είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά, δηλαδή, πρέπει να έχεις μια γνώση μουσικής, έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω. Κάποια ιδέα πρέπει να έχεις. Να έχει κανείς που ασχολείται με τη μουσική. Ή την αποκτάς με την εμπειρία. Τι πιστεύεις? Κυρίως με την εμπειρία. Εντάξει, ήταν λίγο δύσκολα στην αρχή βέβαια, γιατί δεν ήξερα πώς έχουν τα πράγματα και αυτά και προσπάθησα δηλαδή με τον καιρό να κάτσω πάνω σε αυτό, να το μελετήσω και να το μάθω. Μάλιστα. Λοιπόν, όσον αφορά βέβαια στη Θεσσαλονίκη, υπάρχουν πάρα πολλά συγκροτηματάκια τα οποία ασχολούνται με την hip hop και μου αρέσει εμένα προσωπικά, γιατί έχω πάει σε πάρα πολλές μικρές συναυλιούλες, σε κάποιες εμφανίσεις, μάλλον σε διάφορα κλαμπς τα οποία γίνονται εδώ στην Θεσσαλονίκη και μου αρέσει νέα παιδιά που ασχολούνται με αυτό το οποίο αγαπούν. Εντάξει. Ναι. Και θέλω να μου πεις αν θα σε ενδιαφέρει, ξέρω εγώ, εσύ όταν σε ζητάνε σε κάποιο μαγαζί ή σε κάνουν μια πρόταση σε ένα μαγαζί, πας μόνος σου ή πας με μπάντα, υπάρχει μια μπάντα από πίσω? Κάποιο συγκροτηματάκι, κατάλαβες τι εννοώ? Όχι, προς το παρόν συγκρότημα δεν υπάρχει. Από εκεί και πέρα είμαι solo και κυρίως συνηθίζω να πηγαίνω σε festival. Half playback? Δηλαδή θα σε φωνάξω ένα κλαπάκι εγώ. Θέλω να έρθεις να παίξεις το κλαπ μου. Μου αρέσει τα κομμάτια σου, θα έρθεις να τραγουδήσεις half playback ή full playback? Οι φωνές δεν είναι ποτέ playback στα live και γι' αυτό άλλωστε και λέγεται live, γιατί είναι ζωντανά. Δηλαδή, ζωντανά είναι όταν παίζει και... Ζωντανά όταν είναι, εντάξει, όταν υπάρχει ορχήστρα κανονικά. Υπάρχει το half playback, το οποίο είναι η μουσική είναι κανονικά στο παίζω CD και απλώς τραγουδάς live εσύ. Και αυτό είναι live για μένα, δεν είναι ότι. Ναι, είναι και έτσι. Δεν είναι. Είναι και δηλαδή, εγώ προσωπικά, επειδή σου μιλάω ειλικρινά, επειδή μου άρεσες, θα μπορούσα να σου πάρω να σου πω, έλα στο μαγαζί μου να τραγουδήσεις. Ναι, γίνεται. Αυτό ήθελα να ξέρω. Δηλαδή, αν θα μπορώ να σου πω πώς έχεις 7 τραγούδια, 8 τραγούδια, έλα να κάνουμε έτσι μια βραδιά hip hop, ξέρω εγώ. Θα μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πολύ εύκολο. Εύκολο δεν είναι? Εύκολο. Αυτό εννοώ, αγόρι μου. Πάντως, ειλικρινά σου λέω, το πρώτο κομμάτι μου άρεσε πάρα πολύ και μου αρέσει πάρα πολύ όσον αφορά αυτή την προσπάθεια που κάνετε εδώ τα νέα τα παιδιά και ειδικά στη Θεσσαλονίκη, γιατί έχουμε δει ότι η Θεσσαλονίκη είναι φυτόριο όχι μόνο στην μουσική, γιατί μην ξεχνάμε ότι όλοι οι μεγάλοι καλλιτέχνες ξεκίνησαν από εδώ από τη Θεσσαλονίκη και εύχομαι πάρα πολύ γρήγορα να σε δούμε και εσένα έτσι πραγματικά να διαπρέπεις το χώρο. Λοιπόν,
Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ και καλή επιτυχία. Και θέλω να τελειώσουμε με τραγούδι όμως, έτσι δεν μας αφήσετε, έτσι. Ακούσουμε και ένα κομμάτι ακόμη. Ωραία. Λοιπόν, μαέστρο μου, πάμε. Τι θα μας πεις? Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Ακόμα περιμένω. Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Είμαι εδώ ακόμα, κάθομαι θαμμένος μες στο χώμα. Άλλη μια νύχτα που έχω γίνει λιώμα. Είμαι εδώ και σε περιμένω ακόμα μόνος. Δεν περνάει φίλε μου εύκολα ο χρόνος. Είναι πόδινος απέραντος και μακρύς ο πόνος. Όμως το κεφάλαιο έρωτας είναι μεγάλος δρόμος. Αν τα καταφέρεις ποτέ να το γνωρίσεις, πρόσεξε μεγάλε μου μην την πατήσεις. Κοίταξε και εμένα που ακόμα περιμένω. Όποιος περνά και με κοιτά με έχει για χαμένο. Όλοι με σχολιάζουν λένε κοίτα τον καημένο. Εγώ όμως εδώ πέρα ακόμα επιμένω. Δυστυχισμένο με έβγαλε αυτή η ιστορία. Ως που θα φτάσει ακόμα αυτή η αχαριστία. Μ' άφησες χωρίς να μου δώσεις σημασία. Αυτό δεν ήταν έρωτας, αυτό ήταν μια βλαχεία. Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Ακόμα περιμένω. Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Δεν μπορώ ψηλέ να βρω λύσεις στο μεθύσι. Στην αρχή δεν ήθελε ούτε να με γνωρίσει. Ήθελε μια ξεπέτα και μετά να με χωρίσει. Από τα νεύρα μου λοιπόν είχα πάθει κρίση. Δεν ήξερε καλά να τα ξεχωρίζει. Άλλο αγάπη, άλλο έρωτας κι άλλο. Τι να κάνω εγώ αν δεν μπορεί να μ' αγαπήσει. Δεν το χώνευα μεγάλο τι με είχε παρατήσει. Φαίνεται της άρεσε πολύ να με τσατίζει. Τηλέφωνο την έπαιρνα κι ούτε να μ' απαντήσει. Πάλι προωθείται αυτή κλίση. Κυριολεκτικά κατάφερε να με διαλύσει. Για μένα ήσουν η Ανατολική Δύση. Του ουρανού τα αστέρια, τα λουλούδια και η φύση. Που για πάρτι της γινόμουν χαλή να με πατήσει. Ακόμα περιμένω, λες να με έχει στήσει. Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Ακόμα περιμένω. Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Ακόμα περιμένω. Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Ακόμα περιμένω. Σε περιμένω ακόμα, σε περιμένω εδώ. Έχουμε και λίγες βομολογίες όμως, έτσι χρειάζεται. Έχουμε. Χρειάζονται, ναι. Στη hip hop έτσι είναι. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου Παρακαλώ. στην εκπομπή. Εγώ σας ευχαριστώ. Σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο για ό,τι κάνεις από εδώ και πέρα και πάντα επιτυχίες. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία σε ό,τι και κάνεις. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας κάπου εδώ έχει φτάσει στο τέλος. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσουμε που μείνατε κοντά μας. Εμείς θα ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Να είστε καλά, να περνάτε υπέροχα και μην ξεχνάτε πως, κυρίες και κύριοι, αύριο. Σημερώνει μια καινούργια μέρα. Έτσι, μπράβο. Γεια χαρά.